Λοιπόν, ευχαριστώ σε όλο τον κόσμο. Να κόψουμε και αυτούς που απουσιάζουν. Λοιπόν, βεβαίως. Ένα κομμάτι που κόβω είναι του Μανώλη του Πετζογεράκη. Μανώλη. Το άλλο κομμάτι είναι του Γιώργη του Δεκάκη. Το άλλο το κόβω για το Στέλιο του Παπαδογιάννη. Το άλλο για τον Βασίλη τον Θωμά. Και το άλλο όλους τους ξεχασμένους, αν ξεχάσαμε. Δεν ξεχάσαμε κανένα, αλλά ο τελευταίος λέει είναι ή τυχερός ή άπτυρος. Ήμουν τυχερός και για ένα μεγαλύτερο κομμάτι. Τι να το κόψω τώρα. Σε όλους υγεία και χαρά, να το αγώναμε κάθε Τρίτη όσο και πιο πολύ και να έχουμε υγεία πάνω από όλα.